Σύμφωνα με δημοσιεύματα σε ειδησιογραφικές ιστοσελίδες, ο Αμερικανός πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ είχε χθες τηλεφωνική επικοινωνία με τον Αιγύπτιο πρόεδρο Αλ Σίσι, κατά την οποία συνομίλησαν για την τρέχουσα κατάσταση στη Λιβύη αλλά και για άλλα θέματα της ευρύτερης περιοχής, όπως για την Αιθιοπία. Σε αυτό το σημείο να υπενθυμίσουμε ότι την ίδια ημέρα υπήρξε σύνοδος του Αιγυπτιακού Κοινοβουλίου, όπου ψηφίστηκε ομόφωνα να δοθεί έγκριση για αποστολή Αιγυπτιακών ενόπλων δυνάμεων εκτός των συνόρων, ώστε να εκτελεστούν στρατιωτικές αποστολές για την προστασία της εθνικής ασφάλειας της χώρας. Σύμφωνα με την Αιγυπτιακή Προεδρία, ο πρόεδρος της Αιγύπτου Αλ Σίσι τόνισε τη σταθερή στρατηγική θέση της Αιγύπτου ώστε να αποκατασταθεί η ειρήνη και η σταθερότητα στη γείτονα χώρα Λιβύη και να μην υπάρξει περαιτέρω αποσταθεροποίηση της περιοχής, η οποία θα επιφέρει και επιδείνωση στην ασφάλεια της Λιβύης. Ο Αιγύπτιος πρόεδρος τόνισε επίσης ότι επιθυμεί να σταματήσουν άμεσα οι παρεμβάσεις ξένων χωρών στη Λιβύη, οι οποίες επηρεάζουν όλη την Αραβική Χερσόνησο. Από την πλευρά του, ο πρόεδρος Τραμπ τόνισε ότι κατανοεί τις ανησυχίες της Αιγύπτου και εξέφρασε την πεποίθηση για μια γρήγορη ανέβρεση πολιτικής λύσης της εν λόγω κατάστασης. Αυτή η τηλεφωνική επικοινωνία πραγματοποιήθηκε, όπως προείπαμε, την ίδια ημέρα της ψηφοφορίας του Αιγυπτιακού Κοινοβουλίου και η πιθανότητα δεν ήταν τυχαίο. Ο Αμερικανός πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ, με αυτό το τηλεφώνημα, πολύ πιθανόν να θέλει να ζητήσει από τον ομόλογό του της Αιγύπτου να μην προχωρήσει σε μια μελλοντική στρατιωτική παρέμβαση στη Λιβύη. Όμως ο Αιγύπτιος πρόεδρος έχει διαμηνήσει εδώ και αρκετό καιρό προς τον Αμερικανό ομόλογό του ότι πρέπει να πάρει σοβαρά το ζήτημα και να σταματήσει η επέμβαση της Τουρκίας στην περιοχή. Κάτι που όμως δεν φαίνεται να συμβαίνει. Μάλιστα, σε αρκετά δημοσιεύματα που διαβάσαμε, αναφέρεται ότι ο πρόεδρος Τραμπ, κατά τη διάρκεια των πρόσφατων συνομιλιών του με τον Τούρκο πρόεδρο Ερντογάν, έχει δώσει το πράσινο φως να προελάσει και να επεκταθεί κατά το δυνατότερο εντός της Λιβύης, βοηθώντας την κυβέρνηση του Σάρατς, δηλαδή το GNA, και ενεργώντας κατά κάποιο τρόπο ως το μακρύ χέρι της Αμερικής, ζητώντας από την Τουρκία να απομονώσει το δυνατότερο δυνατόν τη Ρωσία, η οποία υποστηρίζει την αντίπαλη πλευρά του στρατάρχη Χαφτάρ, το LNA, από την περιοχή, μην επιτρέποντάς τη να δημιουργήσει κάποια δική της στρατιωτική βάση και αν καταφέρει μάλιστα να την εκδιώξει εντελώς από τη Λιβύη. Αυτή ίσως είναι και η αιτία που ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν συνεχίζει ακάθεκτος τις προετοιμασίες για στρατιωτική επέμβαση στη Σύρτη και στην Αλτζούφρα, η υποστήριξη που λαμβάνει από τον Αμερικανό πρόεδρο. Αυτό όμως είναι εντελώς αντίθετο στα συμφέροντα της Αιγύπτου, όπως και πολλών άλλων αραβικών χωρών που βλέπουν την Τουρκία να προκαλεί μεγάλη αναστάτωση στην περιοχή, η οποία μπορεί να δημιουργήσει όντως σοβαρό θέμα εθνικής ασφαλείας και στην Αίγυπτο, αλλά και μελλοντικά και στις υπόλοιπες αραβικές χώρες. Άλλωστε, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι και η Σαουδική Αραβία και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και η Συρία, η Ορδανία, το Μπαχρέιν, εκτός του Κατάρ και της Ιεμένης, αν δεν κάνουμε λάθος, δεν έχουν καθόλου καλές σχέσεις με την Τουρκία, η οποία προσπαθεί να σφετεριστεί τη μουσουλμανική πίστη προς όφελός της και αναθεωρώντας τη γεωπολιτική εικόνα της ευρύτερης περιοχής. Συμπερασματικά λοιπόν, πιστεύουμε ότι το τηλεφώνημα μεταξύ των δύο προέδρων, Τραμπ και Σίσι, ήταν εντελώς αποτυχημένο και δεν υπήρξε κάποιος κοινός παρανομαστής επικοινωνίας, αλλά οι διαφορές παρέμειναν πολύ μεγάλες και αναμένεται ότι η Αίγυπτος και φυσικά με την υποστήριξη και των υπόλοιπων αραβικών χωρών θα δράσει σύντομα για να κόψει τα φτερά της Τουρκίας πριν αυτή αποτελέσει μεγαλύτερο κίνδυνο για όλη την Αραβική Χερσόνησο. Ένα κίνδυνο που ίσως τότε να είναι πολύ αργά για να ανακοπεί, αφού θα έχει γίνει γάγραινα.